Το απαραίτητο αξεσουάρ που πρέπει να έχει κάθε πεζοπόρος και ορειβάτης είναι φυσικά τα μπατόν πεζοπορίας, τα trekking poles που λέγονται στα αγγλικά. Και σήμερα θα δούμε αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο μοντέλο. Το προμηθεύτηκα από τα καταστήματα Lidl. Τα Lidl βγάζουν αρκετά πράγματα, αρκετά εργαλεία για τους ερασιτέχνες, για τους χομπίστες, τα οποία αρκετοί, οι περισσότεροι νομίζω λένε ότι είναι και αξιόπιστα. Δεν είναι φυσικά επαγγελματικό επίπεδο, αλλά τη δουλειά μας την κάνουμε άνετα. Και μόλις είδα στο φυλάδι ότι έχει αυτά εδώ πέρα τα μπατόν, είπα να τα πάρω, να τα δοκιμάσω. Τα είχα στο μάτι εδώ και καιρό και περίμενα πότε θα τα ξαναβγάλει. Οπότε δεν έχασα την ευκαιρία να τα αγοράσω. Για πάμε να τα δούμε αναλυτικά, να κάνουμε το unboxing και να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά τους. Λοιπόν, τα μπατόν έρχονται σε αυτήν εδώ πέρα τη συσκευασία που βλέπετε. Φυσικά είναι 2 και η τιμή τους να πω κιόλας ότι ήταν στα 17 ευρώ. Τώρα, μέσα στο κουτί της συσκευασίας θα βρούμε, εκτός από τα μπαστούνια πεζοπορίας φυσικά, έχει και κάποια πέλματα, σαν αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτά εδώ είναι για το χιόνι και για μαλακές επιφανείς, καθώς και αυτή εδώ πέρα η βασούλα, η στήριξης, που είναι για να τη βάλετε στο σακίδιό σας. Υπάρχουν οι οδηγίες, οι οποίες έχουν μέσα αρκετά χρήσιμα πράγματα για τη ρύθμισή τους και η εγγύηση 3 χρόνια από τον κατασκευαστή. Τα μπατόν εδώ πέρα τώρα έχω το ένα στα χέρια μου. Είναι αρκετά ελαφριά, όπως τα γράφει και στην περιγραφή. Είναι αλουμινίου. Εδώ η άκρη λέει ότι είναι από ένα άλλο μέταλλο για να είναι πιο ανθεκτικό. Λοιπόν, για ύψος τώρα ρυθμίζονται από 1 μέτρο σε 1,35 και υποστηρίζουν άνθρωπο μέχρι 90 κιλά. Αυτό που μου άρεσε σε αντίθεση με τα άλλα τα κινέζικα είναι εδώ πέρα η ρύθμιση που γίνεται με αυτά εδώ πέρα τα κλιπ. Αυτά εδώ τα δύο. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχει τη διαβάθμιση. Για να το έχουμε στο ύψος 115 πρέπει να είμαστε εδώ 115 και ομοίως και εδώ πέρα κάτω 115. Λοιπόν, υπάρχει εδώ πέρα και αυτή εδώ πέρα το προστατευτικό το κάλυμα και επίσης μέσα στο κουτί είχε και αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι, μπαίνει εδώ πέρα έτσι, βιδώνει. Ωραία. Και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στο χιόνι ή σε πιο μαλακά εδάφη για να μην βυθίζεται μέσα. Κάτι άλλο το οποίο έχει χαρακτηριστικό είναι εδώ πέρα το λουράκι. Πατάς το κουμπάκι μέσα, εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται, βγαίνει και από εδώ πέρα τώρα μπορείς να το ρυθμίσεις στο χέρι του καθενός και μετά πατώντας το μέσα κάνει, ασφαλίζει. Λοιπόν, μεγαλώνει έτσι, μικραίνει, βρίσκουμε το μέγεθός μας και το ασφαλίζουμε. Αυτό νομίζω το οποίο τα διαφοροποιεί πέρα από το βάρος και την ανθεκτικότητα, η οποία θα φανεί βέβαια, αλλά αυτό το οποίο ξεχωρίζει από τα πολύ φτηνά τα οποία μπορεί να βρει κάποιος στα κινέζικα είναι εδώ πέρα η χειρολαβή, η οποία έχει πραγματικά άλλη αίσθηση, γιατί δεν είναι μόνο πλαστικό, είναι και φελός και αυτό εδώ πέρα βοηθάει πάρα πολύ. Το έχω συναντήσει με άλλα μπατόν, μετά από κάποια ώρα κρατώντας τα στα χέρια σου υδρώνει πάρα πολύ, ενώ ο φελός βοηθάει σε αυτό εδώ πέρα το πράγμα στον υδρότα και στην αίσθηση που θα έχουν οι παλάμες μας. Έχει εγγύηση 3 χρόνια, πολύ ωραίο αυτό εδώ πέρα, οπότε αν κάτι πάθει και κρατήσουμε την απόδειξη μπορούμε να τα αντικαταστήσουμε. Και επίσης βλέπω εδώ πέρα και οι οδηγίες χρήσης λένε και έχουν ένα πινακάκι, το μήκος του μπατόν, πώς πρέπει να ρυθμίζεται ανάλογα με το ύψος του ανθρώπου το οποίο θα τα χρησιμοποιήσει, και επίσης λέει και για
Δεν ξέρω αν φαίνεται τώρα εδώ πέρα. Πώς θα τα ρυθμίζουμε. Ανάλογα αν είμαστε σε ανηφόρα ή σε κατηφόρα. Το ανάλογο ύψος πρέπει να έχει το μπατόν για να μας βοηθήσει. Αυτά ήταν τα μπατόν πεζοπορίας του Lidl από την Krivic. Φαίνονται καλά. Θα δείξει φυσικά στις πεζοπορίες που θα τα χρησιμοποιήσω. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε, κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!